Το Μουσείο Ελληνικής Παιδικής Τέχνης ιδρύθηκε το 1994 και για 22 χρόνια εκπαιδεύουμε μέσω της τέχνης. Τώρα, στο καλοκαιρινό κάμπ του Μουσείου Παιδικής Τέχνης, παιδιά ηλικίας από 5 έως 10 ετών, 8 με 4 το πρωί, ευχάριστα και δημιουργικά, περνούν τις μέρες τους στην πόλη. Κάθε μέρα, εικαστικά εργαστήρια, μέσα από αυτά γνωρίζουμε καλλιτέχνες, υλικά και τεχνικές ζωγραφικής. Επίσης, θεατρικά εργαστήρια μας κάνουν ομάδα. Παιχνίδια της Κάιζα μας δείχνουν τη στρατηγική, ενώ παιχνίδια της γειτονιάς, όπως παίζανε παλιότερα οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας, μαζί με τα παιδιά ξεσηκώνουμε πραγματικά την πλάτη. Όμως, οι εικαστικές μας δράσεις δεν σταματάνε εδώ. Από το Σεπτέμβριο ξαναξεκινάμε με καινούργιες εικαστικές δράσεις, καινούργια εικαστικά εργαστήρια, εκπαιδευτικά προγράμματα για σχολικές ομάδες και φυσικά τις εκθέσεις μας που όλοι μπορούν να έρθουν να δουν και να θαυμάσουν τα έργα των παιδιών.